Ακούμε νεομαρξιστές και πρώην καταληψίες να μας κάνουν μάθημα. Πιστεύω ότι αξίζουμε καλύτερα από αυτό. Ειδικά από αυτό. Πού το ξέρεις, άνθρωπέ μου, αυτό? Ντροπή σου! Ντροπή σου, ντροπή σου, ντροπή σου! Λες και ψέματα! Επανάσταση podcast. Ανάλυση, σχολιασμός, συνεντεύξεις και αφιερώματα με τη φωνή και τη ματιά του επαναστατικού σοσιαλισμού. Θα έρθει σίγουρα, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Τι έχετε πάθει? Τι έχετε πάθει? Η Εργατική Πρωτομαγιά είναι μια μέρα αγώνα που υπογραμμίζει τα κοινά συμφέροντα και τα κοινά ιστορικά καθήκοντα των εργατών όλου του κόσμου, τα οποία απορρέουν από τη θέση τους στην κοινωνική παραγωγή και από το γεγονός ότι δέχονται τις ίδιες σκληρές επιθέσεις από τον ίδιο εχθρό, που δεν είναι άλλος από την τάξη των καπιταλιστών και το σύστημά της. Την Πρωτομαγιά οι εργαζόμενοι, ανεξάρτητα από εθνικότητα και θρησκευτικές πεποιθήσεις, αξιοποιούν το παραδοσιακό όπλο του εργατικού κινήματος, την απεργία, και κάνουν πράξη το πασίγνωστο κάλεσμα του Κομμουνιστικού Μανιφέστου «Προλετάροι όλων των χωρών, ενωθείτε». Δικαίως λοιπόν, πάντοτε οι καπιταλιστές προσπαθούν να αφαιρέσουν από την Πρωτομαγιά το ταξικό και αγωνιστικό της περιεχόμενο, εμφανίζοντάς την σαν μια γιορτή των λουλουδιών. Η Εργατική Πρωτομαγιά είναι ταυτισμένη με την πάλη της εργατικής τάξης για το 8ωρο, στο πλαίσιο του ιστορικού συνθήματος 8 ώρες δουλειά, 8 ώρες ανάπαυση, 8 ώρες ψυχαγωγία, κατά τον 19ο αιώνα. Σε αυτόν τον αιώνα, ο κανόνας σε όλες τις χώρες, μην ξεχνάμε, ήταν η εργατική τάξη να δουλεύει στην καλύτερη περίπτωση 10 ώρες, με τους περισσότερους εργάτες να δουλεύουν από 11, 12 έως και 16 ώρες την ημέρα. Για πρώτη φορά, η διεκδίκηση του 8ωρου διατυπώθηκε το 1810 στη Βρετανία από τον γνωστό ουτοπιστή σοσιαλιστή Ρόμπερτ Όουεν. Στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ο εργατικός τύπος είχε διατυπώσει από το 1836 το αίτημα για το 8ωρο και για πρώτη φορά και κατ' εξαίρεση το 8ωρο εφαρμόστηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής το 1842 στα ναυπηγεία της Βοστόνης. Όμως η ιδέα μιας ετήσιας πανεθνικής κινητοποίησης για να κατακτηθεί το 8ωρο γεννήθηκε για πρώτη φορά στην Αυστραλία. Οι Αυστραλοί εργάτες οργάνωσαν στις 21 Απριλίου του 1856 μια ημέρα απεργίας και γενικότερης δράσης με διάφορες εκδηλώσεις και διαδηλώσεις υπέρ του 8ωρου. Αυτή η πρώτη ημέρα δράσης ήταν τόσο επιτυχημένη ώστε η ιδέα μιας ανάλογης ετήσιας κινητοποίησης να αρχίζει να διαδίδεται διεθνώς. Τα επόμενα χρόνια ωστόσο το επίκεντρο του αγώνα για το 8ωρο πέρασε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Έτσι, τον Αύγουστο του 1866 ιδρύθηκε η Εθνική Ένωση Εργασίας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και υιοθέτησε το αίτημα να εφαρμοστεί το 8ωρο σε εθνικό επίπεδο. Την ίδια χρονιά ιδρύθηκαν σύνδεσμοι για το 8ωρο και οργανώθηκαν σε όλη τη χώρα δυναμικές συγκεντρώσεις και πορείες εργαζομένων. Με τη συντονισμένη πίεση του εργατικού αγώνα προς το Ρεπουμπλικανικό και το Δημοκρατικό Κόμμα πετυχαίνεται η πρώτη νομοθέτηση της 8ωρης εργασίας. Οι κινητοποιήσεις αυτές φέρνουν αποτελέσματα και στις 25 Μαρτίου του 1867 ο κυβερνήτης του Ιλινόης, της πολιτείας που ανήκει το Σικάγο, υπέγραψε τον πρώτο νόμο της χώρας για το 8ωρο που θα ίσχυε από την 1η Μαΐου. Ο νόμος έλεγε ότι για να εφαρμοστεί το 8ωρο δεν επαρκούσε η πολιτιακή νομοθεσία, αλλά απαιτούνταν και η συνένεση των εργοδοτών, οι οποίοι όμως ήταν πολέμιοι του νόμου. Έτσι ο νόμος αυτός δεν θα εφαρμοζόταν τελικά ποτέ. Την ημέρα της υποτιθέμενης εφαρμογής του, 1η Μαΐου 1867, οι εργοδότες αρνήθηκαν μονομερώς την εφαρμογή του και οι απεργίες και οι πορείες που εκδηλώθηκαν σε απάντηση κατεστάλησαν βία με τη χρήση εθνοφρουράς και αστυνομίας.
Σαν ένα κοινό διεθνές αίτημα για την εργατική τάξη όλου του κόσμου, το αίτημα του οκταώρου τέθηκε για πρώτη φορά από την πρώτη Διεθνή Ένωση Εργατών, η οποία ιδρύθηκε το 1864 στο Λονδίνο. Το αίτημα αποφασίστηκε να υποστηριχθεί επίσημα στο πρώτο συνέδριο της πρώτης Διεθνούς στις αρχές Σεπτεμβρίου του 1866 στη Γενέβη της Ελβετίας. Αλλά το ιστορικό αποκορύφωμα στον αγώνα για το οκτάωρο και ταυτόχρονα η αφορμή για να καθιερωθεί η εργατική πρωτομαγιά ως παγκόσμια απεργία ήταν το αιματοβαμμένο μαζικό κίνημα των εργατών στις Ηνωμένες Πολιτείες το 1886 με επίκεντρο το Σικάγο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής της 9ης δεκαετίας του 19ου αιώνα ουσιαστικά είχαν μόλις βγει από τον εμφύλιο πόλεμο. Η κατάργηση της δουλείας είχε ανοίξει τον δρόμο για μια μεγάλη ανάπτυξη του καπιταλισμού, την οποία βεβαίως επισκίασε η μεγάλη ύφεση 1873-1879 και βεβαίως η γενικότερη ανάπτυξη είχε δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για μια μεγάλη όξυνση της ταξικής πάλης μεταξύ των καπιταλιστών και της εργατικής τάξης. Η ανάπτυξη της βιομηχανίας αύξησε τον αριθμό της αμερικάνικης βιομηχανικής εργατικής τάξης και αντικειμενικά την ισχυροποίησε και κοινωνικά και πολιτικά. Ως χώρα μεταναστών, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αφομοίωσαν γρήγορα τις πιο πρωτοπόρες σοσιαλιστικές ιδέες της Ευρωπαϊκής Υπήρου, κύρια μέσω των Γερμανών και των Ιταλών μεταναστών εργατών, από τις τάξεις των οποίων βγήκαν και οι πρώτοι ηγέτες του αμερικανικού εργατικού κινήματος, όπως ο γερμανικής καταγωγής Όγκαστ ή Αύγουστος Σπάις. Ταυτόχρονα, η βαθιά οικονομική ύφεση στα μέσα της δεκαετίας του 1870 επιτάχυνε τη δημιουργία μιας νέας πραγματικότητας. Τη δημιουργία των μεγάλων μονοπωλιακών εταιριών. Οι τεράστιες αυτές επιχειρήσεις δημιουργούνταν προκειμένου να επιβληθούν στον καπιταλιστικό ανταγωνισμό και να εκμεταλλευτούν σκληρότερα την εργατική τάξη. Η απάντηση των Αμερικανών εργαζομένων ήρθε γρήγορα με την ίδρυση μιας Παναμερικανικής Εργατικής Ομοσπονδίας και έτσι το 1881 ιδρύθηκε η Αμερικανική Ομοσπονδία Εργασίας, η AFL. Ως τότε, η μαζική κύρια οργάνωση των εργατών στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ήταν οι λεγόμενοι υπότες της εργασίας που είχαν ιδρυθεί το 1869, καλύπτοντας το κενό που είχε αφήσει το 1873 η διάλυση της Εθνικής Ένωσης της Εργασίας και τελικά οι υπότες της εργασίας έφτασαν στο απόγειό τους το 1886 να διαθέτουν 700.000 μέλη. Πολύ σημαντικό στοιχείο για να καταλάβουμε τα γεγονότα στις ΗΠΑ στα τέλη του 19ου αιώνα είναι και οι εξελίξεις μέσα στο σοσιαλιστικό κίνημα. Όπως είναι γνωστό, το 1872 η πρώτη Διεθνής Ένωση Εργατών, αποδυναμωμένη μετά τη συντριβή της Κομμούνας του Παρισιού και υπονομευμένη από τις ίντριγκες των αναρχικών του Μπακούνιν, μετέφερε την έδρα της στη Νέα Υόρκη και τυπικά διαλύθηκε το 1876. Το 1876, μετά από διεργασίες ενοποίησης ορισμένων οργανώσεων που είχαν ως σημείο αναφορά στη διαλυμένη πρώτη διεθνή, ιδρύθηκε από υποστηρικτές των επαναστατικών ιδεών του μαρξισμού από τη μία πλευρά και των ιδεών του οπορτουνιστή Φερδινάρδου Λασάλ από την άλλη, το κόμμα των εργαζόμενων των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Το 1877 το κόμμα αυτό μετονομάστηκε σε Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα και πέτυχε αξιοσημείωτες εκλογικές επιτυχίες στο Σικάγο κατά τη διετία 1878-1879 με αποκορύφωμα τις δημοτικές εκλογές όπου ο υποψήφιος του κόμματος έλαβε περισσότερο από 20% στην πόλη. Το 1878 όμως ξεκίνησε ένας γύρος διασπάσεων που οδήγησε στη δημιουργία του Αμερικάνικου τμήματος της αναρχικής, γνωστής και ως Μαύρης Διεθνούς, το 1883, με βασικούς ηγέτες τον πρωτοπόρο Αμερικάνο σοσιαλιστή
και μετέπειτα εκδότη αναρχικής εφημερίδας Albert Parsons και τον γερμανικής καταγωγής August Spies, αρχισυντάκτη του γερμανόφωνου αναρχικού περιοδικού Arbeiter Zeitung, εφημερίδα των εργατών, οι οποίοι από κοινού ίδρυσαν την Ένωση για το 8ωρο του Σικάγο. Επίσης υπήρχε και μια πιο αδύναμη μπακουνική τάση στο εσωτερικό αυτού του τμήματος, του αμερικάνικου τμήματος της Μαύρης Διεθνούς, η οποία ήταν υπέρ της ατομικής τρομοκρατίας και όχι της δράσης στα συνδικάτα, υπό τον Γερμανό Μόστ. Το Σικάγο στην περίοδο που αναφερόμαστε ήταν το βιομηχανικό κέντρο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, αλλά και του κόσμου ολόκληρου θα λέγαμε. Ήταν ένας διεθνής πόλος έλξης εργατικού δυναμικού. Κάθε 10 χρόνια, από το 1860 μέχρι το 1890, το Σικάγο ουσιαστικά διπλασίαζε τον πληθυσμό του λόγω της αθρώας μετανάστευσης βασικά Ευρωπαίων μεταναστών, κυρίως από τη Γερμανία, την Ιρλανδία, την Τσεχία, τις σκανδιναβικές χώρες. Ένα μεγάλο μέρος των αναρχικών εργατών ήταν μετανάστες από τη Γερμανία, όπως για παράδειγμα ο August Spies. Το σιδηροδρομικό δίκτυο των Ανατολικών Πολιτειών της Αμερικής κατέληγε στο Σικάγο, από όπου ξεκινούσαν οι γραμμές για τις δυτικές πολιτείες, και έτσι η πόλη ήταν ένας τεράστιος σιδηροδρομικός κόμβος. Το Σικάγο αποτελούταν ουσιαστικά από δύο πόλεις. Μία πόλη των πλουσίων και προνομιούχων και μία πόλη των φτωχών ή των άνεργων εργατών. Οι εργατικοί αγώνες στις ΗΠΑ είχαν ως σημαντικό ορόσημο ανάπτυξης το 1877. Το καλοκαίρι του 1877 ξέσπασε η πανεθνική απεργία των σιδηροδρομικών με συγκρούσεις μεταξύ εθνοφρουράς και εργατών, με έναν νεκρό εργάτη στη Βιρτζίνια και 10 νεκρούς εργάτες στη Βαλτιμόρη και 20 ακόμα στο Πίτσμπουργκ. Η φλόγα του εργατικού ξεσηκωμού πέρασε στο Σικάγο με τη μαζική απεργία των φορτωτών του σιδηροδρόμου και καταστάλθηκε από τους εθνοφρουρούς, την αστυνομία και τους παρακρατικούς με 30 νεκρούς απεργούς. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη εξέγερση μετά τον Αμερικάνικο εμφύλιο. Στο συνέδριο τώρα της Αμερικάνικης Ομοσπονδίας Εργασίας, της AFL, το 1884 αποφασίστηκε ομόφωνα να πραγματοποιηθεί το Σάββατο 1η Μαΐου του 1886 μια γενική απεργία και μαζικές συγκεντρώσεις σε όλη την Αμερικάνικη επικράτεια με αίτημα την καθιέρωση του 8ωρου. Το αίτημα για το 8ωρο ενέπνευσε ειδικευμένους και ανειδίκευτους εργάτες, οι οποίοι άρχισαν να οργανώνονται μαζικά στις τάξεις των υποτών της εργασίας. Οι αναρχοσυνδικαλιστές της Μαύρης Διεθνούς και ο συνδικαλιστικός τους βραχίωνας, το Κεντρικό Εργατικό Συνδικάτο, άρχισαν να γράφουν πολλά νέα μέλη, προερχόμενα τώρα από τις τάξεις των ανειδίκευτων εργατών. Υιοθέτησαν δε ένα νέο αίτημα, το λεγόμενο 8 για 10, δηλαδή 8 ώρες δουλειά, αλλά με την αμοιβή των 10 ωρών εργασίας. Στην κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής βρίσκεται ο πρόεδρος Γκρόβερ Κλίβελαντ του Δημοκρατικού Κόμματος. Ένα μήνα πριν την απεργία της Πρωτομαγιάς του 1886 είχαν πάρθει αποφάσεις για στήριξη αυτής της απεργίας από τα σωματεία επιπλοποιών, μηχανουργών, τουβλοποιών, σοβατζίδων, χασάπιδων, τσαγκάριδων και πολλών άλλων κλάδων. Οι Αμερικάνοι εργάτες συνήθιζαν τότε να τραγουδάνε το λεγόμενο τραγούδι του 8ωρου, το οποίο έλεγε τα εξής: «Ω Αμερικάνοι εργάτες, κόκκινοι, λευκοί, κίτρινοι, μαύροι, ελάτε, σηκώστε ψηλά τα κεφάλια, πετάξτε κάτω τα εργαλεία σας, στο διάολο τα αφεντικά, στο διάολο η σιρήνα του εργοστασίου. Αυτή είναι η ημέρα των εργαζόμενων, είναι η δική μας ημέρα. Εμπρός». Καθώς πλησίαζε η Πρωτομαγιά του 1886, ο αστικός τύπος
άρχισε την αντεργατική ιστερία. Οι New York Times χαρακτήρισαν το κίνημα αντιαμερικανικό, προσθέτοντας ότι οι εργατικές αναταραχές προκαλούνται από ξένους. Άλλες αστικές εφημερίδες έγραφαν ότι το κίνημα ήταν κομμουνιστικό και ότι θα έσπρωχναν τους εργάτες σε αλητεία και χαρτοπεξία, βία, κρεπάλι και αλκοολισμό. Οι βιομήχανοι διέδιδαν ότι στην πιο μεγάλη βιομηχανική πόλη, στην πόλη του Σικάγου, η 1η του Μάη θα ήταν η ημερομηνία που θα γινόταν μια κομμουνιστική εργατική εξέγερση σύμφωνα με το πρότυπο, έλεγαν, της Παρισινής Κομμούνας. Το κράτος, φανερώνοντας ξεκάθαρα τον ταξικό του χαρακτήρα στην υπηρεσία πάντοτε της αστικής τάξης και του καπιταλισμού, ετοιμάστηκε για πόλεμο. Στους δρόμους του Σικάγου παρατάχθηκαν λοιπόν ολόκληροι λόχοι αστυνομικών έτοιμοι να επιβάλλουν τον νόμο και την τάξη. Ακόμα και στις στέγες ήταν ακροβολισμένοι αστυνομικοί με όπλα, ιδιωτικοί detectives και αξιωματικοί της εθνοφρουράς, και επιπλέον στους στρατώνες βρίσκονταν 1.350 άνδρες της εθνοφρουράς με πολυβόλα, οι οποίοι περίμεναν το σύνθημα για να δράσουν. Τελικά, στην απεργία της Πρωτομαγιάς του 1886 πήραν μέρος 300.000 minimum έως 500.000 κατά κάποιους άλλους υπολογισμούς εργάτες σε όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες, με συμμετοχή στην απεργία να καταγράφεται σε 1.200 εργοστάσια. Οι εργάτες διαδήλωσαν από τη Νέα Υόρκη μέχρι το Σαν Φραντζίσκο ενιαία σαν μια γροθιά. Στο Σικάγο, το κέντρο του κινήματος, απέργησαν 30.000 τουλάχιστον εργάτες, άλλοι υπολογίζουν ότι ήταν 40.000, ενώ περίπου 80.000 διαδήλωσαν στους δρόμους της πόλης. Η διαδήλωση στο Σικάγο ήταν ειρηνική. Στην κεφαλή της πορείας ήταν ο αναρχοσυνδικαλιστής Albert Parsons μαζί με άλλους αναρχοσυνδικαλιστές ηγέτες όπως ο George Engel, ο Αύγουστος August Spice και ο Adolf Fischer. Μέσα σε ένα εορταστικό κλίμα εκφωνήθηκαν ομιλίες στα αγγλικά, τα τσέχικα, τα γερμανικά και τα πολωνικά. Οι καπιταλιστές προφήτες της αιματοχυσίας διαψεύστηκαν πανηγυρικά. Όμως η σύγκρουση πλησίαζε. Στις 2 Μαΐου η αστυνομία του Σικάγου διέλυσε βία μια διαδήλωση στην πόλη περισσότερων από 50.000 εργαζόμενων. Τη Δευτέρα 3 Μαΐου η απεργία εξαπλώθηκε και σύμφωνα με το βιβλίο των Ρίτσαρντ Μπόγερ και Χέρμπερτ Μόρε, η άγνωστη ιστορία του εργατικού κινήματος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, πολλές χιλιάδες εργατών του Σικάγου κατέκτησαν τελικά το 8ωρο. Η Επιτροπή των Αφεντικών και των Πολιτικών τους, με την ονομασία Επιτροπή Πολιτών, εξακολουθούσε να υποστηρίζει ότι κάτι επιτέλους έπρεπε να γίνει, δηλαδή σκληρή καταστολή. Διαδοχικά, η Ένωση Επιπλοβιομηχάνων και η Ένωση Μεταλλοβιομηχάνων επίσης αρνούνταν να ενδώσουν στο αίτημα για το 8ωρο και καλούσαν την πολιτεία του Ιλινόης να χρησιμοποιήσει την εθνοφρουρά και τον στρατό για να επαναφέρει την τάξη. Στο εργοστάσιο θεριστικών μηχανών McCormick θα διαδραματιζόταν η επόμενη πράξη του αγώνα για το 8ωρο. Στο εργοστάσιο, ο ιδιοκτήτης είχε κηρύξει lockout απέναντι στην απεργία των μεταλλεργατών και έστησε μάλιστα και μαγειρία για τη σύντηση μιας μόνιμης δύναμης 400 αστυνομικών στο εργοστάσιο, οι οποίοι προστάτευαν τους απεργοσπάστες από την οργή των απεργών. Στις 3 Μάη λοιπόν, ο August Spice μιλούσε σε συγκέντρωση απεργών κοντά στο εργοστάσιο του McCormick, όταν οι απεργοσπάστες από το McCormick άρχισαν να σχολάνε, δέχτηκαν επίθεση από ομάδες απεργών, η αστυνομία πυροβόλησε προς τους απεργούς, σκότωσε 6 από αυτούς και μάλιστα ανάμεσά τους ήταν και 2 μικρά παιδιά. Ο Spice, που ήταν μάρτυρας των γεγονότων, επέστρεψε στα γραφεία της εφημερίδας του, της Arbeiter Zeitung, και συνέταξε μια προκήρυξη η οποία καλούσε τους εργάτες στα όπλα.
Σε μια άλλη πόλη των ΗΠΑ, στο Μιλγουόκι, οι απεργοί, αντιδρώντας στη βία της αστυνομίας, προσπάθησαν να κλείσουν το εργοστάσιο μετάλλου. Εκεί επενέβη η εθνοφρουρά, η οποία πυροβόλησε στο πλήθος. Αμέσως σε όλη τη χώρα αναπτύχθηκε ένα κύμα οργής ενάντια στην κυβέρνηση και την αστυνομική της βία, με συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας και διαδηλώσεις παντού σε όλη τη χώρα, σε όλη την Αμερικανική επικράτεια. Στο Σικάγο, σε απάντηση των γεγονότων στο εργοστάσιο Μακκόρμικ και προκειμένου να καταγγελθεί η δολοφονία άοπλων εργατών, οργανώθηκε ειρηνικό συλλαλητήριο στην πλατεία Haymarket το βράδυ της 4ης Μαΐου. Η συγκέντρωση δεν μάζεψε πολύ κόσμο, ήταν ειρηνική, αλλά λίγο πριν τη διάλυσή της, ένα μεγάλο απόσπασμα αστυνομικών πλησίασε τον αναρχοσυνδικαλιστή ομιλητή Σάμιουελ Φίλντεν και διέταξε τη διάλυση της συγκέντρωσης. Ο ομιλητής δεν αντιστάθηκε και καθώς κατέβαινε από το κάρο στο οποίο ήταν ανεβασμένος για να μιλήσει, μία χειροβομβίδα έπεσε μέσα στις γραμμές της αστυνομίας, σκοτώνοντας επιτόπου έναν αστυνομικό, ενώ 6 ακόμα αστυνομικοί υπέκυψαν στα τραύματά τους λίγες μέρες μετά. Ακολούθησε ο πανικός, η αστυνομία πυροβολούσε πλέον προς όλες τις κατευθύνσεις, το πλήθος έτρεχε να σωθεί, ενώ δεκάδες πεσμένοι ποδοπατούνταν. Μανιασμένοι αστυνομικοί κλωτσούσαν, πυροβολούσαν, σκότωναν. Ο επίσημος τελικός απολογισμός των νεκρών που δόθηκε από τις αρχές ήταν 8 αστυνομικοί και 4 διαδηλωτές, όμως ο πραγματικός αριθμός των νεκρών εργατών, αν συνυπολογιστούν οι βαριά τραυματίες που κατέληξαν τις επόμενες μέρες, ξεπερνούσε τους 30. Όπως ήταν αναμενόμενο, τα γεγονότα αυτά ακολούθησε ένα ντελήριο καταστολής με στόχο κάθε επαναστάτη εργάτη. Ο αστικός τύπος υιοθέτησε τη θεωρία πως η ρήψη της βόμβας ήταν προσχεδιασμένη ενέργεια από τους αναρχικούς και τους κομμουνιστές. Πολλοί φυσικά υποψιάζονταν από την πρώτη στιγμή πως η βόμβα ήταν έργο προβοκατόρων της αστυνομίας και μάλιστα ο αναρχοσυνδικαλιστής ηγέτης Άλμπερτ Πάρσονς υποστήριξε ότι ο βομβιστής ήταν μέλος της αστυνομίας ή των χαφιέδων ιδιωτικών detective της Pinkerton, μιας εταιρείας χαφιέδων ιδιωτικών detective που προσπαθούσε να υπονομεύσει συστηματικά το εργατικό κίνημα. Ο αδερφός του Άλμπερτ Πάρσονς ισχυρίστηκε με βεβαιότητα ότι υπήρχαν στοιχεία που συνδέουν τους Pinkerton με τη βόμβα. Ακολούθησε σωρία εφόδων σε σπίτια χωρίς εντάλματα, έφοδοι σε σαλούν και χώρους συνάθρησης συνδικαλιστών, κλείσιμο εφημερίδων όπως η Arbeiter Zeitung, εκατοντάδες συλλήψεις, τραμπουκισμοί, ανακρίσεις. Και παρότι οι απεργίες συνεχίστηκαν και τις επόμενες μέρες μέχρι τις 18 Μαΐου, τελικά οι απεργοί λύγησαν οριστικά υπό το βάρος της τεράστιας κρατικής καταστολής, των συλλήψεων και της κρατικής τρομοκρατίας. Τις επόμενες μέρες, μετά τα τραγικά γεγονότα της πλατείας Haymarket, όλοι σχεδόν οι ηγέτες των εργαζόμενων στο Σικάγο συνελήφθησαν, με πρώτους τους Spice, Φίλντεν και Schwab. Κάποιες ώρες αργότερα συνελήφθησαν και οι George Engel, Adolf Fischer, Louis Link και Oscar Nib, όλοι τους στελέχοι των υποτών της εργασίας. Ο Άλμπερτ Πάρσονς, που αμέσως διεξθάνθηκε την προβοκάτσια, κατόρθωσε να διαφύγει μέσα στη σύγχυση. Λίγες μέρες αργότερα, κρυμμένος σε ένα λόφο στο Ουισκόνσιν, μάθαινε πως ήταν και αυτός κατηγορούμενος. Παρότι είχε σωθεί μαζί με την οικογένειά του, δεν άντεχε στη σκέψη πως οι φίλοι και σύντροφοί του βρίσκονταν σε κίνδυνο. Έτσι, αν και ήξερε πως η επιστροφή του ισοδυναμούσε με αυτοκτονία, αποφάσισε να επιστρέψει και να παραδοθεί. Εμφανίστηκε στο δικαστήριο την πρώτη μέρα της δίκης λέγοντας «Ήρθα για να δικαστώ, κύριε Πρόεδρε, μαζί με τους αθώους συντρόφους μου». Από τους συλληφθέντες, οι 8 παραπέμφθηκαν τελικά σε δίκη: ο Όγκαστ Σπάις, ο Σάμιουελ Φίλντεν, ο Άλμπερτ Πάρσονς, ο Μάικλ Σβάμπ, ο Άντολφ Φίσερ, ο Τζορτζ Έγγελ, ο Λούις Λίνκ και ο Όσκαρ Νίμπε. Από αυτούς, μόνο 2 όμως ήταν παρόντες όταν εξεράγει η βόμβα, ο Σπάις και ο Φίλντεν. Η δίκη, που άρχισε στις 21 του Ιούνιου, ήταν
σκανδαλωδώς άδικη. Η συνήθις διαδικασία επιλογής ενόρκων παρακάμφθηκε για να επιλευθούν άτομα μόνο αμερικανικής καταγωγής και εκτός εργατικής τάξης. Οι επαναστάτες εργατικοί ηγέτες του Σικάγο δικάστηκαν όχι για παραπτώματα, αλλά για τις ιδέες τους, και οι απολογίες τους ήταν πολιτικά μανιφέστα εναντίον της εργατικής εκμετάλλευσης και της καπιταλιστικής αδικίας. Οι μάρτυρες, όλοι τρομοκρατημένοι και μερικοί πληρωμένοι, κατέθεσαν ότι οι κατηγορούμενοι συνομωτούσαν για να ανατρέψουν βία την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι καταθέσεις τους είχαν τόσα αντικρουόμενα στοιχεία, ώστε ανάγκασαν την πολιτική αγωγή να αλλάξει την κατηγορία στη μέση της δίκης. Τώρα ισχυριζόταν ότι ο άγνωστος βόμβιστής εμπνεύστηκε την ιδέα να ρίξει τη βόμβα από τα λόγια και τις ιδέες των κατηγορουμένων. Έτσι δεν δικάζονταν πια οι άνθρωποι, αλλά οι ιδέες τους. Διαβάστηκαν αμέτρητα άρθρα και ομιλίες του Parsons και του Spice στη δίκη, και τα τελευταία λόγια μερικών εκ των μαρτύρων του Σικάγο στη δίκη ήταν τα ακόλουθα. Ο Νιμπ, που απολογήθηκε πρώτος, είπε ανάμεσα στα άλλα: «Έβλεπα τους αρτεργάτες να δουλεύουν σαν τα σκυλιά. Τους βοήθησαν να οργανωθούν. Ήταν έγκλημα. Τώρα δουλεύουν 10 ώρες την ημέρα αντί για 16. Έκανα όμως κι άλλο έγκλημα, μεγαλύτερο. Μια μέρα είδα τους ζυθοποιούς του Σικάγο να πηγαίνουν στη δουλειά τους στα χαράματα στις 4. Στρώθηκα στη δουλειά και τους οργάνωσα. Κύριε Πρόεδρε, το μεγαλύτερο έγκλημα όμως ήταν που μοίρασα μια προκήρυξη στους υπαλλήλους των μπακάλικων, προτρέποντάς τους να δουλεύουν μέχρι τις 7 το βράδυ και να κάθονται την Κυριακή». Ο Πάρσονς ξεκίνησε την απολογία του αναφέροντας όλες τις άδικες διώξεις, ακόμα και δολοφονίες που είχαν υποστεί οι αγωνιζόμενοι εργάτες. Κατηγόρησε τον βομβιστή της πλατείας Haymarket πως ήταν πληρωμένος δολοφόνος, ο οποίος ήρθε από τη Νέα Υόρκη ειδικά για να δυναμητήσει την πάλη για το 8ωρο, και τα ακόλουθα λόγια από την απολογία του Spice πέρασαν στην ιστορία. «Αν νομίζετε ότι με το να μας κρεμάσετε θα συντρίψετε το εργατικό κίνημα, το κίνημα από όπου τα εκατομμύρια των καταπιεσμένων, τα εκατομμύρια αυτών που εργάζονται σκληρά μέσα στη φτώχεια, περιμένουν τη λύτρωση, τότε κρεμάστε μας. Εδώ θα ποδοπατήσετε μια σπίθα, αλλά εκεί και εκεί, πίσω σας και μπροστά σας, παντού, φλόγες ξεφυτρώνουν. Είναι μια υπόγεια φωτιά. Δεν μπορείτε να τη σβήσετε. Ποιο είναι το έγκλημά μου? Το ότι εργάστηκα για την εγκαθίδρυση ενός κοινωνικού συστήματος που θα είναι αδύνατο, ενώ κάποιοι συσσωρεύουν εκατομμύρια, άλλοι να πέφτουν στη δυστυχία». Αυτά ήταν μερικά από τα λόγια του George Engel. «Αξιότιμε δικαστή, η υπεράσπιση μου είναι η δική σας κατηγορία, τα υποτιθέμενα εγκλήματά μου είναι η δική σας ιστορία. Μπορείτε να με καταδικάσετε, αλλά τουλάχιστον ας γίνει γνωστό ότι στην πολιτεία του Ιλινόης καταδικάστηκαν 8 άνδρες επειδή δεν έχασαν την πίστη τους στον τελικό θρίαμβο της ελευθερίας και της δικαιοσύνης». Αυτή ήταν μία ακόμα από τις ιστορικές φράσεις του Αύγουστου Spice, του August Spice, ο οποίος συνέχισε. «Κύριοι δικαστές, σας περνάει από το μυαλό η ιδέα στα σοβαρά πως με τις κρεμάλες σας μπορείτε να σταματήσετε το κίνημα που εξωθεί εκατομμύρια αγωνατισμένων από την καταπίεση εργατών στην εξέγερση? Είστε μα την αλήθεια πτωχοί το πνεύματι». Ο διάσημος Αμερικανός συγγραφέας Τζόζεφ Κέρκλαντ υποστήριξε πως η κατηγορούσα αρχή δεν κατέδειξε ούτε το φυσικό αυτουργό της βομβιστικής επίθεσης, ούτε απέδειξε την ύπαρξη αναρχικής συνωμοσίας και ότι πολλά από τα στοιχεία ήταν χαλκευμένα, ενώ ανώτατα στελέχη της αστυνομίας είχαν δωροδοκίσει μάρτυρες ή απειλήσει με βασανιστήρια κάποιους από αυτούς αν δεν κατέθεταν ό,τι οι ίδιες οι αρχές ήθελαν. Όπως αναμενόταν, η απόφαση του δικαστηρίου ήταν καταδικαστική σε θάνατο για όλους, πλην του Σβάμπ, που θα φυλακιζόταν τελικά για 15 χρόνια. Από τους
με 7 μελοθάνατους, τελικά έμειναν να απαγχωνιστούν οι 4, αφού μια μέρα πριν την εκτέλεση ο κυβερνήτης Oglesby μετέτρεψε τη θανατική καταδίκη των Φίλντεν και Σβάμπ σε ισόβια κάθριξη, ενώ το ίδιο βράδυ ο Λίνκ αυτοκτόνησε ή αλλιώς πιθανότατα δολοφονήθηκε μέσα στο κελί του. Αργότερα το αίτημα προς το Ανώτατο Δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών για διενέργεια έφεσης απορρίφθηκε. Ένα τεράστιο κίνημα αλληλεγγύης αναπτύχθηκε με σκοπό την απονομή χάριτος. Μέχρι τις 7 Νοεμβρίου του 1887 100.000 Αμερικανοί είχαν υπογράψει την αίτηση χάριτος και λίγο μετά έφτασαν τις 150.000, αλλά και από την Ευρώπη η αλληλεγγύη ήταν σημαντική. Ο Φρίντριχ Έγγελς, ο ιστορικός ηγέτης της γερμανικής σοσιαλδημοκρατίας, μαζί με τον Μάρξ και οι ιστορικοί ηγέτες πάνω απ' όλα του παγκόσμιου κομμουνιστικού κινήματος, μαζί με την Ελεονόρα Μάρξ, ήταν μεταξύ των πιο διακεκριμένων ετούντων για απονομή χάριτος. Ο κυβερνήτης του Ιλινόης, ωστόσο, ο Όγκλεσμπι, αρνήθηκε τη μετατροπή των ποινών στους καταδικασμένους που δεν ζήτησαν χάρη και έτσι οι 4 αναρχικοί, Πάρσονς, Σπάις, Φίσερ και Έγγελ, απαγχωνίστηκαν στις 11 Νοεμβρίου του 1887. Λέγεται ότι όταν η θηλιά τυλίχθηκε γύρω από το λαιμό του Σπάις, πρόλαβε μόνο να πει: «Θα έρθει μια μέρα που η σιωπή μας θα είναι πιο δυνατή από τις φωνές που πνίγεται σήμερα». Το 1893, και αφού του είχε εκλεγεί νέος κυβερνήτης του Ιλινόης, ο Τζον Άλγκλετ, ο οποίος είχε ένα φιλομεταναστευτικό και φιλεργατικό προφίλ, απένει με χάρη στους 3 φυλακισμένους του Σικάγο, χαρακτηρίζοντας τη δίκη τους άδικη και παράνομη, λέγοντας επίσης πως ένας εσμός ενόρκων είχε επιλεγεί για να τους καταδικάσει. Έτσι, με τα γεγονότα του Σικάγο του 1886, οι εργάτες όλου του κόσμου απέκτησαν ένα ζωντανό σύμβολο αγώνα, μια σημαία, μια δική τους ημέρα. Η δεύτερη Διεθνής Ένωση Εργατών, κατά το συνέδριο της ίδρυσής της στο Παρίσι τον Ιούλιο του 1889, αποφάσισε συγκεκριμένα στις 20 Ιουλίου τον καθορισμό της Πρωτομαγιάς ως ημέρας διεθνούς κινητοποίησης του εργατικού κινήματος. Σε αυτό το συνέδριο αποφασίστηκε ότι το 8ωρο πρέπει να είναι το πρώτο αίτημα. Εκεί ο Γάλλος σοσιαλιστής, συνδικαλιστής ηγέτης, ο Ρεϊμόν Λαβίνι από τον Μπορντό, ζήτησε να εκφραστεί αυτό το αίτημα σε όλες τις χώρες με μια διεθνή απεργία. Ο εκπρόσωπος των Αμερικανών εργατών επέστησε την προσοχή στην απόφαση της Αμερικάνικης Ομοσπονδίας Εργασίας να κηρυχθεί η Πρωτομαγιά του 1890 ως ημέρα γενικής απεργίας για το 8ωρο και το συνέδριο αποφάσισε αυτή την ημερομηνία για τον παγκόσμιο προλεταριακό εορτασμό. Η απόφαση έλεγε τα εξής: θα οργανωθεί μια μεγάλη διεθνής εκδήλωση για μια καθορισμένη ημερομηνία με τέτοιο τρόπο ώστε οι εργάτες σε όλες τις χώρες και σε όλες τις πόλεις να απευθυνθούν ταυτόχρονα προς τις δημόσιες αρχές για ένα αίτημα ώστε να καθοριστεί η εργάσιμη ημέρα σε 8 ώρες και να τεθούν σε ισχύ οι άλλες αποφάσεις του Διεθνούς Συνεδρίου του Παρισιού. Εν ώψη του ότι μια τέτοια εκδήλωση έχει ήδη αποφασιστεί από την Αμερικάνικη Ομοσπονδία Εργασίας στο συνεδριό της τον Δεκέμβριο του 1888, η 1η Μάη του 1890, η ημέρα που προσδιορίσε το συνέδριο της Αμερικάνικης Ομοσπονδίας Εργασίας ως ημέρα γενικής απεργίας, γίνεται δεκτή σαν ημέρα για τη διεθνή εκδήλωση. Οι εργάτες των διαφόρων χωρών θα πρέπει να οργανώσουν την εκδήλωση με τρόπο ανάλογο προς τις συνθήκες της χώρας τους. Ο Έγγελς έγραψε με περηφάνεια για τη μνημειώδη εκείνη μέρα. Μακάρι να ζούσε ο Μάρξ για να έβλεπε αυτό με τα ίδια του τα μάτια. Σήμερα που η βαρβαρότητα του καπιταλισμού έρχεται στο φως με καταιγιστικό τρόπο σαν αποτέλεσμα της βαθιάς ιστορικής του κρίσης και παρακμής,
ο αλληλέγγυος διεθνής εργατικός αγώνας που συμβολίζει η εργατική πρωτομαγιά είναι το μοναδικό μέσο που μπορεί να δώσει διέξοδο στην κρίση της ανθρωπότητας, είναι η κύρια δύναμη που μπορεί να κάνει πραγματικότητα την κατάκτηση μιας κομμουνιστικής κοινωνίας χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, όπου θα ισχύει ο κανόνας από τον καθένα ανάλογα με τις δυνατότητες του, στον καθένα ανάλογα με τις ανάγκες του. Η θυσία των μαρτύρων του Σικάγο το 1886 ήταν, είναι και θα είναι ένας λαμπρός φάρος σε αυτόν τον ιστορικό αγώνα. Επανάσταση podcast. Ακούμε νεομαρξιστές και πρώην καταληψίες να μας κάνουν μάθημα. Μπαμπά την αριστερά. Ανάλυση, σχολιασμός, συνεντεύξεις και αφιερώματα με τη φωνή και τη ματιά του επαναστατικού σοσιαλισμού. Μπράβο, συγχαρητήρια.